Η κοκκινοσκουφίτσα! Μια φορά και έναν καιρό, σε ένα μικρό χωριό, ζούσε ένα κοριτσάκι κοκκινοσκουφίτσα. Η κοκκινοσκουφίτσα ήταν ένα πολύ καλό κορίτσι και καλή μαθήτρια, μέχρι που οι γονείς της πήραν ένα κινητό για τα γενέθλιά της. Τότε άρχισε να μπαίνει συνέχεια στο κινητό με τις ώρες και δεν έκανε τα μαθήματά της. Στο διαδίκτυο γνώρισε παράξενους ανθρώπους και μια μέρα η μαμά της είπε: Κοκκινοσκουφίτσα, πήγαινε στη γιαγιά σου λίγα κουλουράκια επειδή είναι άρρωστη. Άσε μας ρε μάνα τώρα, έχουμε κι άλλα πράγματα να κάνουμε. Πώς μη μιλάς έτσι, παιδί μου? Όπως θέλω θα σου μιλάω. Αν φέρε το καλάθι να τελειώνει. Η κοκκινοσκουφίτσα πήρε το καλάθι και έφυγε νευριασμένη. Καθώς περπατούσε στο δάσος, ένας ήχος ακούστηκε. Α, μου ήρθε μήνυμα, είπε και κάθισε στον κορμό ενός δέντρου. Η κοκκινοσκουφίτσα ξεχάστηκε στο κινητό της για ώρες και δεν πήγε στη γιαγιά της. Η μαμά της ανησύχησε και πήγε να την βρει. Έψαξε παντού και τελικά την βρήκε να κοιμάται κάτω από ένα δέντρο με το κινητό αγκαλιά. Της τα έψελε ένα χεράκι και της πήρε το κινητό μέχρι το τέλος της σχολικής χρονιάς. Η κοκκινοσκουφίτσα στεναχωρήθηκε πολύ που δεν είχε το κινητό της, αλλά κατάλαβε το λάθος της και αποφάσισε να ασχολείται από εδώ και πέρα μόνο με τα μαθήματά της. Θα συμβουλεύαμε την κοκκινοσκουφίτσα να συνεχίσει να ασχολείται με τα μαθήματά της και να μπαίνει στο κινητό της με μέτρο. Created using Powtoon.